Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες, χωρίς να χάσει την παρθενία της. Ανοίγω το στόμα μου και μιλώ, προφέρω κρυφά μυστήρια με αξιοπρέπεια μήτηρ του φωτός Μαρία, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Για του Υιού σου ο καλός του κόσμου ελευθερωθήκαμε από τη δουλεία και από τα δέσμα του διάβολου μας λύτρωσε, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Συμπληρώθηκαν για σένα όλα τα λόγια και οι προφητικές μαρτυρίες, από σένα γεννήθηκε ο Εμμανουήλ, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Ο Γαβριήλ σε χαιρέτησε με το χαρμόσυνο μήνυμα για την είσοδο του πραιώνιου λόγου στον κόσμο. Η Παρθένος κράτησε στα πλάγνα της το μονογενή και παρέμεινε άγνη Παρθένος και μετά τη γέννηση. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες, χωρίς να χάσει την παρθενία της. Το Άγιο Πνεύμα τους επισκίασε και πήρε την ανθρωπίνη μόρφη. Έφερες μέσα σου αληθινό άνθρωπο, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Έσωσε τον Άδαμ και τα τέκνα του, τους θεράπευσε από το δηλητήριο της οχιάς και τον επανέφερε στον παράδεισο, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Ο πατέρας Δαβίδ μίλησε για σένα και προφήτευσε για την γέννηση. Ο Θεός των Θεών έγινε ο γιος σου, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Έγινες μητέρα του δημιουργού σου για τη σωτηρία της ανθρωπότητας. Ήρθε και κάτοικησε στη κοιλιά σου, με την παρθενία σου σφραγισμένη. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες, χωρίς να χάσει την παρθενία της. Ο Κύριος της δόξας διάλεξε την ομορφιά σου, σε στόλισε με τη θεότητα του και πήρε ανθρώπινη μορφή, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας. Ένα φυτό που φυτρώνει χωρίς σπόρο εμφανίστηκε χωρίς ποτισμά, σε χωράφι αγνό και αμόλυντο, χαίρε η περηφάνεια της ανθρωπότητας.
Οι δίκαιοι πατέρες αποκάλεσαν δεύτερο επίγειο παράδεισο. Ο παντοδύναμος Κύριος κατοίκησε μέσα σου και ρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Ο Εζεκίλ είπε για σένα πως είδε στην Ανατολή μια πόρτα που αυτή μπήκε ο δημιουργός της και η πόρτα ήταν σφραγισμένη και ρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο που η φωτιά δεν την ακούμπησε. Είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Ο Σοφονίας μίλησε με λόγο για τη Θεία Οικονομία, είπε πως τα κατεβήσαν δρόσος χωρίς σύννεφα χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Ο Δανιήλ αντίκρισε το θρόνο και γύρω του στρατιές φωτεινών αγγέλων και πάνω του κάθισε ο βασιλιάς ο Άγιος χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Έκλεινε τους ουρανούς των ουρανών και κατέβη και ενώθηκε με την ανθρωπότητα και ενώ ήταν στο κόλπο του Πατρός δεν έπαυσε ποτέ χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Εμφανίστηκαν θάματα και τα είδαμε στα χριστιανικά βιβλία της Εκκλησίας. Παρθένος Αγνής συνέλαβε το Κύριο της και έμεινε παρθένος με την παρθενία της. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο που η φωτιά δεν την ακούμπησε. Είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Είσαι υψηλότερη από όλες τις τάξεις, τα ουράνια τάγματα και από όλους τους αγγέλους χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Συγχωρεί όλες τις αμαρτίες του λαού του και τους χωρίζει κάθε αγαθή δωρεά. Παρομοιάστηκε με δούλο και τους αγάπησε χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Ξεπέρασες όλο τον κόσμο, τις τάξεις και τις στρατείες. Έγινες υψηλότερη από όλους τους δικαίους χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Πείτε αδερφοί, μακάρια είσαι Παναγία μας, να πρεσβεύεις και να προσεύχεσαι για μας ενώπιον αυτού που κυοφορήσες. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην ερήμο που η φωτιά δεν την ακούμπησε. Είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Τον Κύριο της δόξας κράτησες μέσα σου, τον πλάστη όλη της ανθρωπότητας και με το θρόνο του Πατέρα ομοιώθηκες. Μακαριστήσε ο καλός της ανθρωπότητας.
Ντύθηκε από σένα την ανθρωπίνη φύση, ενωμένος με τη θεότητά του, και εσύ κράτησες μέσα σου τον έναν από την Αγία Τριάδα. Κανείς δεν έλαβε αυτό που έλαβες εσύ, ανάμεσα σε όλες τις γενναίες, τους ανθρώπους και τα έθνη. Χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Όλοι μας λέμε ευλογημένοι και δοξολογούμε ημέρα και νύχτα αυτό που διάλεξε την ομορφιά σου για να κατοικήσει ο πραιώνιος λόγος. Χαίρε η περήφανια της ανθρωπότητας. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην έρημο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Οδήγησε με Μαρία στη Βετάνια, πριν πέρασε ο χρόνος ξύπναμε από το λίθαργο και σήκωσε με από την ακηδία μου. Πρέπει να είμαι προετοιμασμένος για την αιώνια ζωή. Βοήθησε με σε παρακαλώ, Κυρία όλων μας. Γιατί είμαι ανήμπορος και έχω λίγες δυνάμεις, ο ζύγος μου είναι βαρύς. Ήρθε η ώρα να φύγω από αυτόν τον κόσμο και δεν έχω καταφύγιο παρά τη Μαρία. Δεν έχουμε άλλη μεσητεία εκτός από τη δική σου, σε ζητούμε ημέρα και νύχτα. Θα προσπαθήσουμε να πιαστούμε γερά από τα ουρανία της ρούχα. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην έρημο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Χαίρε στη μητέρα του φώτος, τη Μαρία, τη βοήθεια όλων των χριστιανών. Μέσω της αποκαλύφθηκε η σωτηρία σε όλο τον χριστιανικό λαό. Μας προστατεύει από κάθε κακό και πειρασμό. Βοήθα σε όλες τις πτυχές εμάς και όλα τα χριστιανικά έθνη. Όλοι την υμνούν και τη ζητούν από το πρωί στο βράδυ να μεσολαβήσει για όλους μας σε Αυτόν που κυοφόρησε στην κοιλιά της. Ο τιμημένος πατέρας Πάπας μας, ο Πατριάρχης της Ορθοδοξού Εκκλησίας μας, ο Αρχιερέας και ο αληθινός ποιημένας και ποιημένη τον ποιμνίο του με σοφία. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην έρημο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι η ίδια η Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της
τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Ο πατέρας των πατέρων που επιλέχθηκε για την ιεροσύνη του Μελχισεδέκ, με αληθινή πίστη και ακλόνητη ελπίδα, γεμάτη αγάπη για την Ορθοδοξία. Φυλάτοντας το ποιμνίο του απ' τα δόντια του πονηρού και όλες τις διαβολικές παγίδες, προστατεύοντας το από κάθε ξένη πράξη και όλες τις αιρέσεις του Αρίου. Ποιμένη το λαό του με καλοσύνη και με τις πνευματικές του διδασκαλίες, φύλαξε την ιεροσύνη του επί πολλά ειρηνικά έτη. Ο πατέρας που τηρεί τους νόμους και όλες τις ιερές εντολές, το αρχιερέας Σαββατόδωρος, ο πυλώνας του χριστιανισμού. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην έρημο, που η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι Ίδιε Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την παρθενία της. Δέξου τις προσευχές των τιμημένων πατέρων μας και των συλλειτουργών του επισκόπων στην Αποστολική Διακονία, για να γίνουμε τέκνα της βασιλείας σου. Φύλαξε τους πρεσβυτέρους, τους ιερείς και στερέωσε την Αγία μας Εκκλησία, που σου πρόσφερε αποδεκτές θυσίες. Κι εγώ είμαι ο ποιητής Γαβριήλ, που συνέθεσα τον επένο της καθαρής πρωτοτοκής και επικαλώ με τον Ανδρείο και γενναίο που έχει προηγήθηκε, έχει ευεργέτηση εμένα. Από την Καπαδοκία καυχήμα των Αδερίων ανήκω στην αυθεντική καταγωγή. Είμαι πρόδρομος όλων των γενναίων και στολίδι όλης της Καπαδοκίας. Ο αθλοφόρος και μαρτύρας άστρο που λάμπει στην αυγή, ο Κύριος μου και πατέρας Γεωργίος, άνδρας με γενναιότητα και ισχυρή ανδρεία. Και κλείνω τα λόγια που τακτοποίησαμε στον επένο της πρωτοτοκής και αγνής και κάθε χριστιανός που τα διαβάσει ας έχει τη μεσίτια της για τη συγχώρεση καθ' αμαρτίας. Η φλεγόμενη βάτος την οποία είδε ο προφήτης Μωυσής στην έρημο, του η φωτιά δεν την ακούμπησε, είναι Ίδια Θεοτόκος Μαρία, που έφερε μέσα στο Άγιο Σώμα της τη φωτιά της θεότητας επί 9 μήνες χωρίς να χάσει την